Εδώ πέρα υπάρχουν σκάνδαλα τα οποία βγαίνουν στον αέρα από το περιβάλλον του Πρωθυπουργού. Ο Πρωθυπουργός προφανώς γνωρίζει τι γίνεται μέσα στο Μαξίμου, οποιοδήποτε Πρωθυπουργός, αλλά δεν γνωρίζει τα παραμάγαζα που δημιουργούνται γύρω από το πρωθυπουργικό περιβάλλον. Αυτό το μεγάλο πρόβλημα. Όταν λοιπόν η κυρία Σούπη, πώς λέγεται, δέχτηκε, δεν ξέρω με ποιον τρόπο δέχτηκε και από ποιον έγινε η εισήγηση να προσλάβει τον κύριο αυτόν με το μεξικάνικο καπέλο και με τα άλλα τα σομπρέλο, δεν ξέρω τι άλλο, στο γραφείο το πρωθυπουργικό, ως νομικό σύμβουλο του Πρωθυπουργού, κάτι πάει λάθος, ρε παιδιά τώρα. Δεν αρμενίζουμε λάθος, ούτε το καράβι πάει λάθος. Ο καπετάνιος φταίει εδώ πέρα. Άρα λοιπόν από τη στιγμή που ο Πρωθυπουργός λειτουργήσε αντανακλαστικά, όταν λοιπόν πληροφορήθηκε ότι αυτός ο άνθρωπος τοποθετήθηκε υπέρ εν αγνία του και ο οποίος είναι ακατάλληλος και δεν πάει και στο στρατό, σούταρε και την κυρία Σούπη, αλλά και τον κύριο Σομπρέλο με το καπέλο αυτό. Λοιπόν, από τη στιγμή που υπάρχουν, κυρίες και κύριοι, άνθρωποι από την ακριτική γωνιά, από την σκατιά της Ελλάδας, άνθρωποι οι οποίοι θέλουν να προσληφθούν και δεν μπορούν να προσληφθούν και στέλνουν βιογραφικά και τους κοροϊδεύουν και τους εμπέζουν από τη μια μέρα στην άλλη και από τον ένα μήνα στον άλλον και προσλαμβάνονται οι άλλοι, οι Golden Boys που έλεγε ο φίλος μου ο Πολύδωρας, του κυρίου Παπαντρέου ή του κυρίου Καραμανλή, οποιοδήποτε πρωθυπουργού, προσλαμβάνονται αμαχητοί, χωρίς να δίνουν μάχη για να καταλάβουν τη θέση αυτή, χωρίς να έχουν τα προσόντα, αλλά έχουν κάποιο μπάρμπα στην κορώνη, αλλά έχουν κάποιο διάβλο μέσα στο Μαξίμου ή οποιοδήποτε Μαξίμου και προσλαμβάνονται. Και άλλοι παραμένουν λοιπόν και κλαίνε και χτυπιούνται και οδύρονται για μια θέση. Και εμείς λέμε τώρα πώς προσελήφθη ο κύριος Στάδη. Άρα υπάρχουν κάποιες τρύπες. Υπάρχουν λοιπόν κάποια κενά τα οποία πρέπει να καλυφθούν από την νομιμότητα και από το Σύνταγμα και από τους νόμους και από οποιοδήποτε, ρε παιδιά. Έλεος δηλαδή. Οποιοδήποτε μπορεί να προσλαμβάνουν μέσα στο Μαξίμου ή στα Υπουργεία από τα παράθυρα και άλλοι προσλαμβάνονται και δεν προσλαμβάνονται μάλλον. Δίνουν εξετάσεις και κάνουν διαγωνισμούς και δεν προσλαμβάνονται οι άνθρωποι και έχουν οικογένειες.